Αν νομίζεις ότι είσαι έτοιμος για τον απόλυτο τρόμο, τότε μείνε μαζί μου. Δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που είδα ήλιο. Ίσως πριν 40 χρόνια, ίσως και χθες. Ο χρόνος δεν κυλάει το ίδιο για εμάς που δεν ανήκουμε εδώ. Με λένε Μαργαρίτα, κανείς δεν με φωνάζει έτσι πια. Όλοι όσοι τολμούν να μιλήσουν για μένα, με λένε η Γριά από τον Άγιο Χαράλαμπο. Αυτό το όνομα γράφει και η πινακίδα που καρφίτσωσαν κάποιοι στο παλιό νεκροταφείο του χωριού. Εκεί μένω τώρα, εκεί ανήκω. Όχι γιατί το διάλεξα, αλλά γιατί με διάλεξε εκείνο. Ήμουν μόνη για όλη μου τη ζωή. Οι άνθρωποι μιλάνε για μοναξιά μα δεν την ξέρουν. Εγώ ήξερα. Το σπίτι μου ήταν το τελευταίο στη σειρά. Εκεί ψηλά στο βουνό, χωρίς γείτονες, χωρίς φως, χωρίς φωνές. Και κάθε βράδυ άκουγα μόνο τον άνεμο και τα νύχια των αρουραίων να ξύνουν τα ξύλα μου. Όλοι φοβόντουσαν να με πλησιάσουν. Ποτέ δεν έμαθα το γιατί. Ήμουν η Γριά που έμεινε στο τέλος του δρόμου, μέσα στο δάσος, στη σκοτεινιά, μόνη και έρημη. Άλλοι με φώναζαν μάγισσα, ενώ τα παιδάκια με κοροϊδεύαν. Φοβόμουν ακόμη και να πάω να ψωνίσω στον μπακάλικο της γειτονιάς, ένα μοναδικό που είχαμε στο χωριό. Όλοι με έδειχναν με το δάχτυλο, αλλά τέλος πάντων όλα ξεκίνησαν όταν ένα βράδυ βρήκα το γράμμα. Ήταν κολλημένο με σκουριασμένο καρφί στην πόρτα μου, το χαρτί κιτρινισμένο με γράμματα περίεργα που δεν καταλάβαινα. Μα εγώ, όταν κοίταξα καλύτερα, τα διάβασα. Έγραφε: «Αν θέλεις να απαντήσεις, έλα απόψε. Έλα στον Άγιο Χαράλαμπο στις 12 ακριβώς. Μην αργήσεις, θα σε περιμένω και φέρε τα κόκαλα του πατέρα σου». Τι ήταν αυτό το γράμμα και πόσοι γνώριζαν πως είχα τα κόκαλα του πατέρα μου μέσα στο σπίτι μου? Πάγωσα. Είχα θάψει τον πατέρα μου μόνη πριν από δεκαετίες. Δεν είχα πάει ποτέ ξανά στον τάφο του, παρόλο που πήγαινα συχνά στο νεκροταφείο. Δεν υπήρχε κανένας λόγος. Ήταν σκληρός και βίαιος. Ξεχώρισε το γιο του από εμένα και πάντα με σύγκρινε μαζί του. Πάντα ήθελε γιους και όχι κόρη. Μου είχε αφήσει μόνο μια παλιά κούτα στο υπόγειο, μαζί με κάποια οστά. Ήταν από τα δάχτυλά του. Έλεγε πως τα κόκαλά του ήθελα να μείνουν στο σπίτι. Στο σπίτι που μεγάλωσε και πέθανε. Αυτό που κληρονόμησα εγώ στη συνέχεια και ζω ακόμη. Ήταν τόσο περίεργο, σαν να ήξερε πως μία μέρα θα τα ζητούσαν πίσω. Ποιος γνώριζε όμως ότι είχα τα κόκαλα του πατέρα μου εδώ στο υπόγειο? Δεν το είχα πει ποτέ σε κανένα, αλλά στις 12 ακριβώς πήγα